Μένω σε ένα διόροφο σπίτι με την αδερφή μου. Είναι ένα σπίτι μητέρα-κόρη, δηλαδή έχει 2 κουζίνες. Η αδερφή μου μένει στο κάτω μέρος του σπιτιού και εγώ στον επάνω όροφο. Η αδερφή μου δεν είναι συχνά στο σπίτι, γιατί συνήθως μένει με το φίλο της, που ζει περίπου 20 μίλια μακριά. Όπως είπα, είμαι 30 χρονών. Δεν θα έπρεπε να με τρομάζει το να μένω μόνο στο σπίτι, αλλά παραδέχομαι ότι κάποιες φορές με τρομάζει. Αυτό συνέβη ένα βράδυ που ήμουν μόνος στο σαλόνι, βλέποντας μια ταινία τρόμου. Στο δικό μου μέρος του σπιτιού η διάταξη είναι ανοιχτή, δηλαδή το σαλόνι, η τραπεζαρία και η κουζίνα είναι ένας μεγάλος ενιαίος χώρος. Ο καναπές μου είναι τοποθετημένος στο κέντρο, οπότε καθώς έβλεπα τηλεόραση με την πλάτη μου προς το υπόλοιπο δωμάτιο, ήταν κάπως τρομακτικό για να κάθομαι εκεί μόνος βλέποντας μια τρομακτική ταινία. Θα παραδεχτώ ότι καθώς έβλεπα μέσα στο σκοτάδι με μόνο το φως της τηλεόρασης να διαλύει το σκοτάδι του δωματίου, κοίταζα αρκετές φορές πίσω από τον ώμο μου. Θα ήθελα να πιστεύω ότι δεν είμαι ο μόνος 30χρονος άντρας που κάνει κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, μετά την ταινία έπλυνα τα δόντια μου, έκλεισα όλα τα φώτα στο σπίτι και πήγα για ύπνο. Ο ύπνος μου κράτησε περίπου 2 ώρες. Ξύπνησα γύρω στη 1 το πρωί και στην αρχή δεν ήμουν σίγουρος γιατί ξύπνησα. Ύστερα άκουσα μια φωνή από κάτω. Ακουγόταν σαν την αδερφή μου και έμοιαζε να είναι μέσα στο σπίτι, όχι σαν να φώναζε για να της ανοίξω την πόρτα. Αλλά, όπως και να έχει, ήμουν σίγουρος ότι ήταν η φωνή της αδερφής μου. Δεν μπορούσα όμως να καταλάβω τι μου έλεγε. Ήμουν ακόμα ζαλισμένος από τον ύπνο και δεν μπορούσα να σκεφτώ καθαρά. Το μόνο που σκέφτηκα ήταν ότι με φώναζε ή ότι μάλλονε με το φίλο της. Σηκώθηκα από το κρεβάτι και πήγα στον σκοτεινό διάδρομο. Άναψα τα φώτα του διαδρόμου και προχώρησα προς το σαλόνι, ακούγοντας τη φωνή της ξανά από τον κάτω όροφο. Αυτή τη φορά μπορούσα να καταλάβω ότι έλεγε το όνομά μου. Κατέβηκα τις σκάλες στο σκοτάδι, φωνάζοντας προς το μέρος της «Τι είναι?». Έψαχνα για τον διακόπτη του φωτός στο χολ, αλλά δεν μπορούσα να τον βρω. Δεν θα πω ψέματα, ήμουνα πολύ ζαλισμένος. Προχώρησα προς την κουζίνα της και βρήκα τελικά έναν διακόπτη. Τον άνοιξα και το φως άναψε σιγά σιγά, καθώς χρειαζόταν λίγο χρόνο για να φτάσει στη μέγιστη φωτεινότητά του. Με το φως να φωτίζει το διαμέρισμά της, είδα ότι δεν υπήρχε κανείς εκεί. Ούτε εκείνη, ούτε ο φίλος της. Πήγα στο υπνοδωμάτιό της, αλλά ήταν άδειο. Φώναξα το όνομά της πολύ δυνατά, αλλά δεν πήρα καμία απάντηση. Αμέσως μετά που φώναξα, άκουσα κάτι να πέφτει στο πάτωμα μέσα στο υπνοδωμάτιό της, το οποίο είχα μόλις ελέγξει και ήταν άδειο. Ανέβηκα τις σκάλες σαν μικρό παιδί και γύρισα στο κρεβάτι μου, όπου ήταν το κινητό μου. Την κάλεσα αρκετές φορές, αλλά δεν απάντησε. Κλείστηκα στο δωμάτιό μου, αναρωτώμενος αν είχα παραισθήσεις. Τελικά αποκοιμήθηκα και το πρωί ξύπνησα με μηνύματα από την αδερφή μου, που με ρωτούσε γιατί την είχα καλέσει στη 1 το πρωί. Τη ρώτησα αν ήταν στο σπίτι το προηγούμενο βράδυ και μου είπε πως όχι, ότι έμενε στο σπίτι του φίλου της. Κατέβηκα στο δωμάτιό της για να δω τι μπορεί να είχε πέσει στο πάτωμα, αλλά δεν υπήρχε τίποτα κάτω που θα μπορούσε να είχε κάνει αυτόν τον ήχο. Προσπαθώ να πιστέψω ότι όλα ήταν παραισθήσεις εκείνης της νύχτας, γιατί η εναλλακτική θα ήταν πολύ πιο τρομακτική. Αλλά δεν έχω ξαναζήσει ποτέ τέτοιες παραισθήσεις, ούτε έχω κάποια διαταραχή ύπνου. Το πόσο ζωντανά άκουσα τη φωνή της αδερφής μου και αυτόν τον ήχο στο δωμάτιό της με ανατριχιάζει ακόμα. Ως παιδί έμενα συχνά μόνο στο σπίτι, καθώς η μαμά μου ήταν ανήπαντρη για μεγάλο μέρος της παιδικής μου ηλικίας και εργαζόταν ως νοσηλεύτρια με πολύ άσχημο ωράριο. Ο αδερφός μου είχε φύγει για το κολέγιο. Ήταν ένα βράδυ Σαββατοκύριακου που η μαμά μου είχε βάρδια όλη τη νύχτα και είχα καλέσει στο σπίτι ένα κορίτσι, τη Μόλι, με την οποία μιλούσα εκείνη την περίοδο. Περάσαμε την ώρα μας βλέποντας ταινίες και συζητώντας, αλλά κάποια στιγμή έπρεπε να φύγει, καθώς οι γονείς της δεν της επέτρεπαν να μένει έξω αργά. Αφού έφυγε,
έμεινα μόνος και συνέχισα να βλέπω τηλεόραση στο κρεβάτι μου. Το δωμάτιό μου είναι στον επάνω όροφο, δίπλα στην πίσω αυλή. Ξαφνικά άκουσα κάποιον να σύρει μία από τις καρέκλες στην ξύλινη βεράντα. Σηκώθηκα και κοίταξα από το παράθυρο και είδα κάποιον να κάθεται σε μία από τις καρέκλες. Φώναξα το όνομα της Μόλι, πιστεύοντας ότι ήταν εκείνη αφού είχε φύγει μόλις πριν από 10 λεπτά. Όποιος κι αν ήταν, σήκωσε το κεφάλι του και με κοίταξε, αλλά δεν ήταν η Μόλι. Αμέσως απομακρύνθηκα από το παράθυρο για να κρυφτώ. Δεν ήταν κανένας που να αναγνωρίζω, τουλάχιστον όχι μέσα στο σκοτάδι. Έστειλα μήνυμα σε μερικούς στενούς φίλους μας στην ομαδική συνομιλία, ρωτώντας αν ήταν κάποιος από αυτούς που με πείραζε. Όσοι απάντησαν, μου είπαν πως δεν είχαν καμία σχέση και με ρώτησαν τι συνέβαινε. Δεν πίστευα βέβαια ότι κάποιος από τους φίλους μου θα ερχόταν στο σπίτι για να με τρομάξει έτσι κι αλλιώς. Τρομαγμένος αλλά και περίεργος γύρισα αργά πίσω στο παράθυρο για να κοιτάξω ξανά και ο άνθρωπος αυτός καθόταν ακόμα στην καρέκλα κοιτάζοντας προς το παράθυρό μου. Ήταν άντρας, αυτό ήταν ξεκάθαρο και σίγουρα με είχε δει. Έτρεξα ξανά μακριά από το παράθυρο και έκλεισα την τηλεόραση. Κουλουριάστηκα στο κρεβάτι μου με τα χέρια μου γύρω από τα γόνατά μου. Περίμενα στο σκοτάδι για αρκετή ώρα. Δεν ήθελα να ανάψω καν την οθόνη του κινητού μου γιατί φοβόμουν ότι θα έβλεπε το φως. Δεν ήθελα ούτε καν να κινηθώ γιατί το παράθυρο ήταν ανοιχτό και φοβόμουν μήπως ακούσει κάποιον θόρυβο. Ήθελα να πιστέψει ότι δεν ήμουν πια στο δωμάτιο. Περίμενα για αρκετή ώρα, τουλάχιστον 5 λεπτά, χωρίς να κάνω την παραμικρή κίνηση, σίγουρος ότι θα είχε φύγει πια. Τελικά μάζεψα το κουράγιο μου, σηκώθηκα και κοίταξα έξω από το παράθυρο. Ένιωσα ένα μέρος μου να πεθαίνει όταν είδα ότι ήταν ακόμα εκεί, κοιτάζοντας προς το παράθυρό μου. Αντί να φύγω ξανά μακριά από το παράθυρο, προσπάθησα να φανώ θαραλέος και του φώναξα «Τι θέλεις?». Παρατήρησα τότε ότι οι ώμοι του άρχισαν να ανεβοκατεβαίνουν, σαν να γελούσε πολύ δυνατά, όμως δεν ακουγόταν κανένας ήχος. Μετά από λίγο άρχισα να ακούω έναν ελαφρύ συρριγμό, σαν να γελούσε τόσο πολύ που δεν μπορούσε να αναπνεύσει σωστά. Του ζήτησα να φύγει και απομακρύνθηκα ξανά από το παράθυρο. Πήγα ξανά στο κρεβάτι μου, αλλά φοβόμουν να καλέσω την αστυνομία για κάποιον λόγο. Βγήκα από το δωμάτιό μου και κάθισα στην κορυφή της σκάλας, προσπαθώντας να ακούσω. Άκουσα τον ήχο της πίσω πόρτας να ανοίγει και να κλείνει. Προσπαθούσε να μπει στο σπίτι. Έτρεξα ξανά στο δωμάτιό μου για να κρυφτώ. Ήμουν 14 χρονών. Δεν ήξερα τι άλλο να κάνω. Τελικά άκουσα το πόμολο της μπροστινής πόρτας να γυρίζει και τον άντρα να προσπαθεί να σπρώξει την πόρτα για να μπει. Εγκατέλειψε γρήγορα την προσπάθειά του, ευτυχώς. Έκλεισα το παράθυρο και τις κουρτίνες του δωματίου μου. Αν οι πόρτες δεν ήταν κλειδωμένες, θα μπορούσε πολύ εύκολα να μπει μέσα και να με σκοτώσει. Ήμουν αδύνατος και αδύναμος στα 14 μου και σίγουρα δεν ήμουν μαχητής. Δεν βγήκα ξανά από το δωμάτιό μου εκείνο το βράδυ, μέχρι που η μαμά μου επέστρεψε γύρω στις 9 το πρωί. Της είπα τι είχε συμβεί και η αντίδρασή της ήταν να θυμώσει που δεν κάλεσα το 911. Εκ των υστέρων συνειδητοποιώ πόσο ανόητο ήταν που δεν κάλεσα βοήθεια. Αυτό ήταν ένα από τα πολλά πράγματα που έκανα ή δεν έκανα σε νεαρή ηλικία και για τα οποία αναρωτιέμαι έντονα μέχρι σήμερα. Αυτή είναι η ιστορία του πώς σχεδόν πέθανα ως παιδί μένοντας μόνος στο σπίτι και ίσως το πιο έντονο βράδυ της ζωής μου με πάρα πολλά να συμβαίνουν ταυτόχρονα. Είμαστε μια οικογένεια 5 ατόμων. Ήμουν 10 ετών τότε, ο μεγαλύτερος αδερφός μου ήταν 14 και η μικρή μου αδερφή 5. Ήταν Παρασκευή βράδυ και ο αδερφός μου είχε βγει με φίλους, προφανώς προκαλώντας φασαρίες, καθώς ήρθε ένα ανατριχιαστικό τηλεφώνημα στους γονείς μου. Θυμάμαι ότι ήμουν στο δωμάτιό μου και έπαιζα ένα βιντεοπαιχνίδι Star Wars, όταν άκουσα τη μαμά μου να ξεσπά σε κλάματα.
Τρομοκρατήθηκα και έτρεξα να δω τι συμβαίνει. Η μαμά μου ήταν στο τηλέφωνο με ένα νοσοκομείο, που ενημέρωνε τους γονείς μου ότι ο αδερφός μου είχε χτυπηθεί από αυτοκίνητο. Όλοι ήμασταν ταραγμένοι και τρομαγμένοι. Το πόδι του αδερφού μου είχε σπάσει, αλλά δεν ξέρω τι άλλο υπόθηκε στο τηλέφωνο. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι οι γονείς μου βιάστηκαν να φορέσουν τα πανοφόρια τους. Πήραν τη μικρή μου αδερφή από το δωμάτιό της και με ρώτησαν αν θα μπορούσα να μείνω μόνος στο σπίτι. Είπα ναι και βγήκαν βιαστικά από το σπίτι και έφυγαν. Φυσικά ανησυχούσα για τον αδερφό μου, αλλά δεν ήθελα καθόλου να πάω στο νοσοκομείο και να τον δω σε άσχημη κατάσταση. Νομίζω ότι οι γονείς μου δεν ήθελαν ούτε εμένα ούτε την αδερφή μου να βρεθούμε εκεί, αλλά δεν ήθελαν να αφήσουν μόνη τη μικρή μου αδερφή. Αξίζει να αναφέρω ότι ο αδερφός μου ανάρρωσε τελικά μια χαρά και ο τραυματισμός του δεν σχετίζεται με το υπόλοιπο της ιστορίας, πέρα από το ότι ήταν ο λόγος που έμεινα μόνος στο σπίτι εκείνη την Παρασκευή βράδυ. Πριν φύγει ο μπαμπάς μου προσπαθούσε να καθησυχάσει τη μαμά μου λέγοντάς της ότι θα είναι καλά. Αυτό με έκανε να νιώσω λίγο καλύτερα και κατάλαβα ότι η μαμά μου απλώς ανησυχούσε υπερβολικά, όπως θα έκανε κάθε μητέρα. Συνέχισα να παίζω το παιχνίδι Star Wars για μερικές ώρες ακόμα, όταν άκουσα την μπροστινή πόρτα να ανοίγει. Είχα ήδη κλείσει την πόρτα του υπνοδωματίου μου, καθώς ήταν εύκολα περασμένα μεσάνυχτα και ώρα για ύπνο. Έκλεισα την τηλεόραση και το PlayStation και πήγα στο κρεβάτι μου με το Game Boy μου. Προσπαθούσα να ακούσω αν ήταν οι γονείς μου, να ακούσω ίσως αν έφεραν τον αδερφό μου μαζί τους ή να καταλάβω τι έλεγαν, αλλά δεν άκουσα τίποτα. Μετά από μερικά λεπτά, χωρίς να ακούω κανένα να ανεβαίνει τις σκάλες, ένιωσα ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Πήγα στην πόρτα μου και την άνοιξα αθόρυβα. Μετά περπάτησα προς το κάγκελο της σκάλας που έβλεπε προς το σαλόνι. Τα φώτα ήταν σβηστά, αλλά 3 ψηλά άτομα στέκονταν στο σαλόνι. Δεν ήταν η οικογένειά μου. Είχα παγώσει από τον τρόμο για λίγα δευτερόλεπτα, πριν καταφέρω να κάνω πίσω αθόρυβα και να κλείσω την πόρτα όσο πιο σιγανά μπορούσα, αλλά δεν ήταν αρκετά αθόρυβο και ήξερα ότι το άκουσαν, ακόμα κι αν ήταν μόνο ένας μικρός ήχος από το κλείσιμο της πόρτας. Έτρεξα προς την πόρτα της ντουλάπας μου, την άνοιξα ήσυχα, μπήκα μέσα και την έκλεισα. Κουλουριάστηκα πίσω από κουτιά και σακούλες με ρούχα, που ήταν στιβαγμένα μέσα στην ντουλάπα. Ήμουνα σχετικά καλά καλυμμένος από το οπτικό πεδίο. Περίμενα με αγωνία να ακούσω την πόρτα του δωματίου μου να ανοίγει και τελικά αυτό συνέβη. Εκείνη τη στιγμή ήξερα ότι μάλλον θα πεθάνω. Άκουσα βήματα να μπαίνουν στο δωμάτιο. Δεν μπορούσα να καταλάβω πόσα άτομα ήταν, ίσως 1, ίσως 2. Τα βήματα πλησίασαν το κρεβάτι μου και άκουσα τα σκεπάσματα να μετακινούνται και μετά σιωπή. Τα βήματα κατευθύνθηκαν προς την πόρτα της ντουλάπας και μετά από μερικά δευτερόλεπτα η πόρτα της ντουλάπας άνοιξε. Η καρδιά μου είχε ανέβει στο λαιμό μου. Κρατούσα την ανάσα μου και έμεινα ακίνητος. Η πόρτα έμεινε ανοιχτή για πολλή ώρα, αλλά δεν σήκωσα το κεφάλι μου. Δεν κουνήθηκα καθόλου. Έπρεπε να ήταν τουλάχιστον 20 δευτερόλεπτα σιωπής πριν η πόρτα κλείσει ξανά. Τα βήματα απομακρύνθηκαν από την ντουλάπα και βγήκαν από το δωμάτιο. Κοιτάζοντας τελικά πάνω, συνειδητοποίησα ότι από το σημείο που ήμουν κουλουριασμένος μπορεί να με έβλεπε το άτομο αυτό. Πέρασε περίπου 1 ώρα μέχρι να ακούσω τους γονείς μου να επιστρέφουν. Έτρεξα κάτω και τους βρήκα στην πόρτα. Η πόρτα είχε μείνει ανοιχτή από τους ανθρώπους που μπήκαν μέσα και είχαν κλέψει αρκετά πολύτιμα αντικείμενα από το σπίτι μας. Ήταν μια βραδιά που εξελίχθηκε από άσχημη σε ακόμα χειρότερη για την οικογένειά μας. Οι γονείς μου είχαν φύγει τόσο βιαστικά για το νοσοκομείο που ξέχασαν να κλειδώσουν την πόρτα. Ήμουν πολύ τυχερός που δεν με σκότωσαν ή απήγαγαν. Όταν το σκέφτομαι τώρα, πραγματικά αναρωτιέμαι αν το άτομο που άνοιξε την ντουλάπα με είδε εκεί να κρύβομαι. Ίσως να ήταν απλώς κάποιος που ήθελε να κλέψει ένα σπίτι και όχι να βλάψει ένα παιδί. Ή ίσως απλώς δεν με είδε και κατάφερα να γλιτώσω οριακά τον θάνατο ή τον τραυματισμό,
Μία φορά, όταν ήμουν έφηβος και έμενα με τους γονείς μου, έμεινα μόνος στο σπίτι για μία ολόκληρη εβδομάδα, κάτι που ήταν σπάνιο, καθώς οι γονείς μου δεν βγαίνουν συχνά έξω. Η πλούσια φίλη της μητέρας μου, η Πατή, προσκάλεσε τους γονείς μου σε ένα ταξίδι, το οποίο πλήρωνε εκείνη, και έτσι έμεινα μόνος στο σπίτι. Είμαι μοναχοπέδι και ζούσαμε στο Νιούαρκ του Οχάιο, στην περιοχή Licking County. Ναι, το όνομα της κομιτείας μας ήταν πραγματικά Licking County. Το παλιό σπίτι των γονιών μου είχε δάσος στην πίσω αυλή και βρισκόταν σε έναν ήσυχο δρόμο από τον οποίο περνούσαν λίγα αυτοκίνητα καθημερινά. Είχαμε μια μεγάλη βεράντα που έβλεπε στο δάσος, μια αρκετά μεγάλη αυλή, ακόμη και μια λιμνούλα με ψάρια και μια υπέργεια πισίνα. Ήταν Πέμπτη βράδυ. Το θυμάμαι γιατί εκείνη τη μέρα συζητούσα φίλους για το τι θα κάναμε το Σαββατοκύριακο. Ήταν Ιούλιος του 2013. Βρισκόμουν έξω στη βεράντα, καπνίζοντας κάναβη και ακούγοντας μουσική με το ηχείο μου, όταν άρχισαν όλα. Νόμισα ότι άκουσα μια φωνή να έρχεται από το δάσος. Χαμήλωσα τη μουσική και προσπάθησα να ακούσω καλύτερα, αλλά δεν επαναλήφθηκε, οπότε ξαναδυνάμωσα τη μουσική. Όταν η μουσική έγινε πάλι δυνατή, άκουσα ξανά τη φωνή από το δάσος. Αυτή τη φορά έκλεισα τη μουσική εντελώς και άκουσα για περισσότερο χρόνο. Υπήρχε μια φωνή που έλεγε «Hey, εδώ πέρα» και ερχόταν από το δάσος, όχι πολύ μακριά. Ήταν αντρική φωνή και ακουγόταν κάπως απομακρυσμένη, αλλά όχι πολύ. Δεν πίστευα σε καμία περίπτωση ότι κάποιος απευθυνόταν σε μένα, αλλά μάλλον ότι κάποιοι έπαιζαν εκεί γύρω. Η φωνή φώναξε ξανά «Hey, εδώ πέρα, χρειαζόμαστε βοήθεια». Αυτή τη φορά συνειδητοποίησα ότι η φωνή ήταν πολύ βαθιά για να είναι παιδική και όταν κάποιος φωνάζει «χρειαζόμαστε βοήθεια» είναι πάντα λίγο ανησυχητικό. Άρχισα να νιώθω κάπως άβολα γιατί σκεφτόμουν μήπως τελικά απευθυνόταν σε μένα. Τότε η φωνή φώναξε «ακριβώς μπροστά σου, σε παρακαλούμε, έλα να βοηθήσεις». Και πλέον ήμουν σίγουρος ότι το έλεγαν σε μένα. Αναγκάστηκα να φωνάξω πίσω «ποιος είναι εκεί» και η φωνή απάντησε «απλώς χρειαζόμαστε βοήθεια, είμαστε παγιδευμένοι στο δάσος». Φώναξα «τι εννοείς» και η φωνή απάντησε «σε παρακαλούμε, έλα να βοηθήσεις, ακριβώς μπροστά σου». Σηκώθηκα από την καρέκλα μου, κατέβηκα τα σκαλιά της βεράντας και προχώρησα προς το δάσος. Φώναξα «έρχομαι, πού είστε» και η φωνή απάντησε αμέσως «ακριβώς μπροστά σου, σε βλέπω». Ρώτησα «είσαι μόνος ή με κάποιον άλλον» και αυτή τη φορά δεν πήρα απάντηση. Σταμάτησα να περπατάω σχεδόν στα μισά του δρόμου προς το δάσος και ένιωσα μία κακή αίσθηση στο στομάχι μου για την όλη κατάσταση. Άρχισα να κάνω πίσω προς το σπίτι χωρίς καν να θέλω να γυρίσω την πλάτη μου προς το δάσος, γιατί πήρε ώρα για να συνειδητοποιήσω πόσο ύποπτο ήταν αυτό το σκηνικό. Μόλις έφτασα πίσω στη βεράντα, η φωνή σταμάτησε. Αν όντως με έβλεπαν και το εννοούσαν, θα φώναζαν κάτι του τύπου «Πού πας?» τουλάχιστον. Ήξεραν ότι κατάλαβα τη φάση, αλλά ποιος ξέρει πώς ήταν μέσα στο δάσος. Θα μπορούσε να ήταν ένας, θα μπορούσαν να ήταν τρεις. Το μόνο που ξέρω είναι ότι να κολλήσεις στο δάσος δεν βγάζει κανένα νόημα, ειδικά αν μπορείς κυριολεκτικά να δεις κάποιον και να τον φωνάξεις για βοήθεια. Σαν να είχε πιαστεί η μπλούζα του σε ένα κλαδί. Μπήκα στο σπίτι και κλείδωσα όλες τις πόρτες για ασφάλεια. Κάθισα στο σαλόνι για λίγο, ακόμα επηρεασμένος από το χόρτο, και νομίζω ότι γι' αυτό ήμουν πιο εύπιστος στην αρχή, γιατί ήμουν χαλαρωμένος και ήρεμος. Έπειτα όμως άκουσα πάλι τη φωνή από έξω. Πιο κοντά αυτή τη φορά, οπωσδήποτε στην αυλή και όχι στο δάσος. Άκουσα το νερό να πλατσουρίζει. Θα μπορούσε να ήταν στην πισίνα ή στη λιμνούλα. Έτρεξα στο παράθυρο να δω και αρχικά δεν είδα κανέναν, αλλά τότε η φωνή φώναξε «σε βλέπω» και άρχισε να γελάει. Τον εντόπισα. Ήταν τουλάχιστον ένας άντρας, τον οποίο μπορούσα να δω, κρυβόταν πίσω από την πισίνα στην άλλη πλευρά και μπορούσα μόνο να δω το κεφάλι του, το οποίο είχε σκούρα μεσαίου μήκους μαλλιά, αλλά δεν μπορούσα να ξεχωρίσω κάτι άλλο λόγω του σκοταδιού.
Έκλεισα τις κουρτίνες και προσπάθησα να τον αγνοήσω. Ίσως να έχανε το ενδιαφέρον του αν έβλεπε ότι δεν του έδινα σημασία. Πιθανότατα ήταν ένας άρρωστος άνθρωπος που απολάμβανε να τρομοκρατεί άλλους, οπότε δεν ήθελα να του δώσω αυτό που ήθελε. Ωστόσο, το σημείο που δεν άντεξα ήταν όταν ακούστηκε ένα τρομακτικό, επιθετικό χτύπημα στο παράθυρο, εκεί όπου είχα μόλις κλείσει τις κουρτίνες και στην άλλη πλευρά ο τύπος ούρλιαζε «Βοήθεια!». Ούρλιαξα όσο πιο δυνατά μπορούσα «Φύγε ψυχανόμαλε, η αστυνομία έρχεται». Το φώναξα ξανά και ξανά, προσπαθώντας να ακούγομαι πιο τρελός από αυτόν. Άκουσα το γέλιο του από την άλλη πλευρά του παραθύρου, το οποίο άρχισε να απομακρύνεται, υποθέτω καθώς αποχωρούσε. Κάθισα στον καναπέ τρέμοντας, γεμάτος ένταση και χωρίς ανάσα. Καθόμουν εκεί για αρκετή ώρα και φαινόταν πως ο τύπος είχε πραγματικά παραιτηθεί. Τελικά κοιμήθηκα καλά εκείνο το βράδυ, γιατί το χόρτο με βοηθάει να κοιμάμαι. Αναρωτιέμαι αν θα είχα χειριστεί την κατάσταση διαφορετικά αν δεν ήμουν υπό την επίρρεια, αλλά σίγουρα το περιστατικό με έκανε πιο προσεκτικό στο ποιος έχει πρόσβαση στο σπίτι μου. Είμαι 23 χρονών και μένω ακόμα με τους γονείς μου. Μια μέρα που δεν ήταν κανείς στο σπίτι, ήμουν έξω και έπαιζα μπάσκετ στην αυλή μπροστά από το σπίτι. Κάποια στιγμή, καθώς έπαιζα, κοίταξα προς ένα από τα πάνω παράθυρα και είδα μια γυναίκα να στέκεται εκεί. Δεν ήταν η μητέρα μου, ούτε η αδερφή μου, ήταν μια άγνωστη γυναίκα. Μάλλον όταν κατάλαβε ότι την κοίταζα, έσκυψε και εξαφανίστηκε από το παράθυρο. Μπήκα αμέσως μέσα και ανέβηκα στον επάνω όροφο για να ελέγξω το σαλόνι, αλλά δεν ήταν πουθενά. Έψαξα κάθε δωμάτιο, το κάθε υπνοδωμάτιο, το μπάνιο, τις ντουλάπες, ό,τι μπορούσα. Μετά κατέβηκα στον κάτω όροφο, όπου είναι το σαλόνι, η κουζίνα, η τραπεζαρία, ένα υπνοδωμάτιο και μερικές ακόμη ντουλάπες. Τέλος, έλεγξα το υπόγειο, αν και δεν πίστευα ότι θα μπορούσε να είναι εκεί. Είναι ένα μικρό υπόγειο με μερικούς καναπέδες, ένα μπαρ και 2 ντουλάπες. Άρα λίγοι ήταν οι χώροι που θα μπορούσε να κρυφτεί κάποιος. Όταν άνοιξα τη δεύτερη ντουλάπα, είχα τρομοκρατηθεί γιατί δεν ήξερα πού αλλού θα μπορούσε να κρύβεται κάποιος μέσα στο σπίτι. Ήταν το τελευταίο μέρος που μου είχε απομείνει να ελέγξω. Τράβηξα την πόρτα με δύναμη, σαν να έβγαζα τσιρότο, και όπως και στην προηγούμενη ντουλάπα έριξα αμέσως το σώμα μου μέσα, μήπως και προλάβαινα την άγνωστη γυναίκα. Αλλά το μόνο που έπεσα πάνω του ήταν μια σειρά από παλτά και κρεμάστρες. Ήμουν τελείως μπερδεμένος. Δεν ήθελα να αμφισβητήσω τη λογική μου όμως. Ήξερα ότι είχα δει τη γυναίκα εκείνη, δεν ήταν κάτι που θα φανταζόμουν με τόση ζωντάνια. Γύρισα στον κάτω όροφο και φώναξα πολύ δυνατά πως όποιος ήταν μέσα στο σπίτι πρέπει να φύγει τώρα. Φώναξα τόσο δυνατά που ο γείτονάς μας από δίπλα ήρθε και ρώτησε αν ήμουν καλά. Του είπα ότι είδα μια γυναίκα στο πάνω παράθυρο να με παρακολουθεί ενώ έπαιζα μπάσκετ. Μπήκε μέσα και με βοήθησε να ψάξουμε ξανά, αλλά όταν δεν τη βρήκαμε πουθενά, κατέληξα στο ότι είχε φύγει από την πίσω πόρτα, την οποία είχα ξεκλειδώσει όταν βγήκα για να πάρω την μπάλα από την αυλή. Ο γείτονας έφυγε, κλείδωσα όλες τις πόρτες και τηλεφώνησα στους γονείς μου για να τους πω την απίστευτη ιστορία. Δεν ήταν ιδιαίτερα ευχαριστημένοι, αλλά με ρώτησαν να σιγουρευτώ πως δεν έλειπε τίποτα από το σπίτι. Το έκανα και ευτυχώς φάνηκε πως ό,τι άξιζε κάτι ήταν ακόμα στη θέση του. Λίγο αργότερα, εκείνο το βράδυ, έκανα μια τελευταία επιθεώρηση στο σπίτι για να μπορέσω να κοιμηθώ ήσυχος. Ωστόσο ήταν δύσκολο να κοιμηθώ, γιατί το μυαλό μου ήταν σε υπερένταση για ευνόητους λόγους. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να φανταστούν πώς είναι να βλέπεις έναν άγνωστο στο παράθυρο μέσα στο σπίτι σου. Ήμουν σχεδόν έτοιμος να κοιμηθώ όταν άκουσα ήχους από την άλλη πλευρά του δωματίου. Είχα τον ανεμιστήρα ανοιχτό πάνω από το κεφάλι μου, οπότε δεν επικρατούσε απόλυτη ησυχία και έτσι δεν γύρισα αμέσως να κοιτάξω. Αλλά οι ήχοι άρχισαν να ακούγονται σαν να ήταν ανθρώπινοι. Γύρισα από την άλλη πλευρά και τη βρήκα να βγαίνει από κάτω από το κρεβάτι μου.
Σηκώθηκε ολόκληρη και στεκόταν πάνω από το κρεβάτι μου. Ούρλιαξα τόσο δυνατά, πιο δυνατά από πριν πηδήξω από το κρεβάτι και τη ορμήξω στο πάτωμα, πιάνοντας την από το λαιμό και ρωτώντας την ποια ήταν. Εκείνη τη στιγμή χτύπησε το κουδούνι της πόρτας. Ήταν πάλι ο γείτονάς μου. Σήκωσα την άγνωστη γυναίκα, μια ψηλή, βρώμικη γυναίκα, από το πάτωμα και την έσυρα προς την εξώπορτα, καθώς εκείνη πάλευε και με γρατζουνούσε. Ακόμα έχω 2 ουλές στο δεξί χέρι από τα νύχια της. Άνοιξα την πόρτα και ο γείτονας μπήκε μόνος του και με βοήθησε να τη συγκρατήσουμε. Τότε τηλεφώνησα στην αστυνομία. Όση ώρα περιμέναμε την αστυνομία, η γυναίκα ούρλιαζε και μας έβριζε, ενώ μας απειλούσε. Ο καλύτερος τρόπος να την περιγράψω είναι πως έμοιαζε και φερόταν σαν άτομο εξαρτημένο από μεθ, που περνούσε στερητικά σύνδρομα. Όταν έφτασαν οι αστυνομικοί, ένας από αυτούς τη γνώρισε αμέσως, είχαν ασχοληθεί πολλές φορές στο παρελθόν μαζί της και την έλεγαν ηρωνικά Κάρεν. Ήταν ικανοποιητικό να τη βλέπω να την οδηγούν στο πίσω μέρος του περιπολικού. Ευχαρίστησα τον γείτονά μου που ήρθε τόσο γρήγορα να βοηθήσει και εκείνο το βράδυ το μυαλό μου συνέχιζε να τρέχει, αλλά αντί να νιώθω εντελώς τρομοκρατημένος όπως ένιωθα στην αρχή, αισθανόμουν μια περίεργη αίσθηση ικανοποίησης που δεν μπορώ να εξηγήσω πλήρως. Κάνε εγγραφή για περισσότερα ανατριχιαστικά βίντεο και μοιράσου τη δική σου τρομακτική ιστορία στα σχόλια.